πέρα από τη διαχείριση και την έρευνα της ύλης, υπάρχει και η διαχείριση της καθημερινότητας, του τρόπου ζωής και το τι μπορούμε να κάνουμε εμείς και στις πόλεις μας. Κύριε Γρηγόρη Βάρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Ο κύριος Γρηγόρης Βάρας είναι καθηγητής στα ΤΕΗ Υπήρου. Επίκουρος καθηγητής στο τμήμα Ανθοκομείας και Αρχιτεκτονικής Τοπίου, διότι κάποια στιγμή μας είχατε παρουσιάσει κάποιες προτάσεις για το αστικό περιβάλλον και πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τη ζωή μας μέσα στις πόλεις και θέλουμε να δούμε συγκεκριμένα παραδείγματα πια. Ναι. Σας είχα παρουσιάσει τις προάλλες για μια πρόταση την οποία είχαμε εκπονήσει, και όταν λέω είχαμε εκπονήσει εννοώ το τμήμα με ένα επιστημονικό υπεύθυνο και με μια ομάδα καθηγητών, όπως είναι ο κύριος Καράς, όπως είναι ο κύριος Τσιρογιάννης, ο κύριος Κουκλάδας κλπ. Είναι μια πρόταση λοιπόν του ΤΕΗ, είναι μια πρόταση από τους φοιτητές και από τους καθηγητές. Ακριβώς, για την δημιουργία greenways, πράσινων διαδρομών μέσα στις πόλεις. Και είναι κλασικό παράδειγμα ο Δήμος Αθηναίων. Δηλαδή ουσιαστικά εμείς τι θεωρούμε, οι πράσινες διαδρομές είναι νευρώνες πρασίνου, όπως οι νευρώνες είναι στο σώμα του ανθρώπου, με αυτόν ακριβώς τον τρόπο μπορούν να δημιουργηθούν, να συνδεθούν. Δηλαδή θα είναι κεντρικοί οδικοί άξονες, θα είναι διασυνδεδεμένοι με πλατείες. Είναι ουσιαστικά άξονες οι οποίοι θα συνδέονται με μεγάλους χώρους. Παραδείγματος χάρη με το πεδίο του Άρεως, σαν σημείο αναφοράς, με τον Λυκαβητό. Δηλαδή ουσιαστικά, δεν ξέρω, σας έχω φέρει και το χάρτη. Θα έχουμε δυνατότητα να το δούμε. Ναι. Ουσιαστικά αυτό θα είναι ένας περίπατος μέσα στην Αθήνα. Αυτό τι θα προκαλέσει? Βλέπουμε λοιπόν το χάρτη μας. Αυτές οι πράσινες διαδρομές, να το πω έτσι απλοϊκά, που είναι με σκούρο χρώμα, σκούρο πράσινο, ακριβώς, τι θα επιφέρουν στην πόλη και κατά συνέπεια στην κίνησή μας? Ναι. Αφενός μεν θα επιφέρουν τον εμπλουτισμό του πρασίνου. Ένα. Δεύτερο, ότι θα προσπαθήσει η ίδια η πόλη να είναι βιώσιμη. Δεύτερο, θα υπάρχει ένας περίπατος. Τρίτον, θα υπάρξει μείωση, για παράδειγμα, της θερμοκρασίας το καλοκαίρι? Θα υπάρξει μείωση της θερμοκρασίας. Θα υπάρξουν όμως παρενέργειες από αυτό με την κίνηση των οχημάτων? Όχι, πολύ ωραία ερώτηση, να σας φέρω ένα παράδειγμα. Παραδείγματος χάρη ο πεζόδρομος που είναι στην Αγίας Λαύρας, στα Άνω Πατήσια. Ακριβώς στη μέση υπάρχουν παρτέρια. Άρα δηλαδή αυτή τη στιγμή ένας πολύ μεγάλος ένα πεζοδρόμιο δεν είναι καθόλου περιπατητικό. Αυτό κάλλιστα θα μπορούσε να μεταφερόμενο το πράσινο προς την άκρη του δρόμου να ανοίξει δίωδο. Να ανοίξει δίωδο, ακόμα σε αυτό το πεζοδρόμιο να δημιουργηθεί και ποδηλατοδρόμιο. Δηλαδή ουσιαστικά οι ποδηλάτες να είναι και αυτοί ασφαλείς. Θέλω να συνδεθούμε με τον Ταύρο. Αν θέλετε και κάτι άλλο ακόμα, μέσα σε αυτές τις λογικές των διαδρομών θα μπορούσαμε να εντάξουμε και τις πράσινες στέγες. Ναι. Γι' αυτό με αυτή την ευκαιρία λοιπόν να πάμε μέχρι τον Ταύρο. Είναι ο Κωνσταντίνος Τάτσης εκεί. Ο κύριος Τάτσης είναι γεωπόνος και είναι γενικός γραμματέας του Γεωπόνου του Κόσμου. Το λέω καλά, κύριε Τάτση? Να σας δούμε και να σας ακούσουμε. Χαρά, καλημέρα. Καλημέρα σας. Ναι, είμαι η γραμματέας των Γεωπόνων του Κόσμου και παράλληλα εδώ πέρα έχουμε έρθει σε ένα πράσινο δώμα φυτεμένο δίπλα στην Πειραιώς, το οποίο έχει αλλάξει σημαντικά το κλίμα της περιοχής, συνδυαζόμενο με το παρκάκι και τον περιβάλλοντα χώρο απέναντι του Δημαρχείου του Ταύρου. Και παράλληλα αυτό που υπάρχει είναι ένας αγρός στην ταράτσα ενός κτηρίου, στην ταράτσα ενός σούπερ μάρκετ. Ωραία. Δηλαδή τώρα αυτή τη στιγμή βλέπουμε την ταράτσα ενός σούπερ μάρκετ, όπου είναι φυτεμένος με τι φυτά, κύριε Τάτση? Είναι κυρία Αγροστόδη, και ο λόγος για να γίνει αυτό από την αρχιτεκτονική ομάδα ήταν για να καταλάβουμε τη σύνδεση οι ίδιοι που είναι μέσα στο κτίριο, ότι αυτό που πουλάνε, δηλαδή τα ρούχα, προέρχονται από το χωράφι. Δεν είναι ένα πράγμα το οποίο έρχεται από κάποια άλλη χώρα, αλλά είναι η αγρή, η φύση η οποία μας δίνει και την πρώτη ύλη για τα ρούχα μας. Και αυτό έχει τη μορφή, μέσα από τα γραφεία αυτό που βλέπουν, είναι ένα φυτεμένο χωράφι από διάφορα είδη αγροστοδών, και νομίζετε ότι είσαστε πραγματικά σε μια περιοχή εκτός Αττικής, σε έναν αγρό στη Θεσσαλία. Αυτή η φυτεμένη στέγη τι προσφέρει? Είπατε ότι είχε αλλάξει το κλίμα στην περιοχή, σε συνδυασμό βέβαια με το πάρκο το παραπλήσιο.
κάνει έναν άξονα μαζί με το πάρκο και με τις δροσυχίες που υπάρχουν στους γύρω δρόμους, δροσίζει την γύρω γειτονιά. Τώρα δεν έχει γίνει ακριβής μελέτη αν μειώνει 4 ή 5 ή 3 βαθμούς, αλλά σίγουρα έχει μειώσει τη θερμοκρασία. Το σίγουρο είναι ότι έχει αυξήσει την αξία του κτηρίου, έχει αυξήσει την αξία, έχει μειώσει το λογαριασμό της ΔΕΗ του κτηρίου, γιατί σκεφτείτε ότι από κάτω θα δούλευε το air condition για να φέρει τους 60 βαθμούς που θα ήταν τα ράτσα στους 22-25 πόσο θα έχει το air condition, ενώ αυτή τη στιγμή πρέπει να κάνει τους 30 στους 25. Το λογαριασμός ζωή μειώνεται δραστικά. Παράλληλα έχετε έναν πανέμορφο χώρο που βλέπουν μέσα από τα γραφεία, έναν πολύ ωραίο χώρο για να βγουν οι υπάλληλοι να καθίσουν, οι γείτονες και να πιούνε τον καφέ τους ή να κάνουν το τσιγάρο τους ή να ηρεμήσουν στο διάλειμμα της δουλειάς τους. Είναι ένας χώρος που είναι χάρμα οφθαλμών για όλη τη γειτονιά. Ερώτηση. Αυτό είναι κατά κύριο λόγο που προσφέρει, πέρα ότι είναι και ένα ενδιαίτημα, δηλαδή ένας χώρος ζωής για πουλιά, για ζώα, για έντομα, που σκεφτείτε τι θα γινόταν αντίστοιχα αν αυτός ο χώρος ήταν μια ταράτσα που τώρα αυτή τη στιγμή θα βράζαμε. Είναι εντελώς διαφορετική η λογική που υπάρχει σε αυτό το χώρο και η λογική οικονομίας. Κύριε Τάτσι, είναι και ένα παράδειγμα, τώρα το σκέφτομαι γιατί και όπως είπε και ο Γιάννης Σταθίου νωρίτερα, είχαμε συνεργαστεί και σε άλλο τηλεοπτικό σταθμό, όπου εκεί πλημμύριζε ο Κηφισός. Βγαίνανε τα νερά πάνω. Το μεγάλο πρόβλημα της Αττικής, το λεκανοπέδιο ειδικότερα, στην πόλη των Αθηνών και των Δήμων, των Όμορων, είναι ότι είναι μεγάλη η ταχύτητα του νερού, ιδίως όταν υπάρχει καταρρακτώδης βροχή, στους δρόμους κεντρικούς. Ναι, θα μπορούσε να αποκόψει ένα τέτοιο σύστημα και την μεγάλη ταχύτητα των υδάτων? Είναι σαφές. Σε όλη την Ευρώπη τα φυτεμένα δώματα, και όχι μόνο στην Ευρώπη και στην Αμερική και στην Ιαπωνία, επιδοτούνται από τις αντίστοιχες, ας πούμε, ΙΔΑΠ. Γιατί οι υπηρεσίες νερού, ίδρευσης και αποχέτευσης με φυτεμένα δώματα μειώνουν την απορροή του νερού κάτω από το 50%. Αυτό σημαίνει ότι αντί να αλλάξουν τον αγωγό που υπάρχει εδώ από κάτω, κάποτε εδώ υπήρχε ένα χωράφι, τώρα φτιάχτηκε ένα κτίριο. Η ταχύτητα του νερού στον πετό είναι άμεση, ενώ στο χωράφι απορροφιόταν όλο το νερό της βροχής από το χωράφι. Αυτή τη στιγμή το ίδιο πράγμα κάνει το φυτεμένο δώμα. Και θα μπορούσαν, ας πούμε, η ΙΔΑΠ στην Ελλάδα να το κάνει, και δεν νομίζω ότι είναι δύσκολο, να αφαιρέσει τα τέλη αποχέτευσης όπως κάνει αντίστοιχα σε μια οικία που έχει κήπο. Αυτό θα ήταν μια επιδότηση στο κτίριο που μέσα σε 10 χρόνια θα είχε και απόσβεση του κόστους κατασκευής του φυτεμένου δώματος. Νομίζω ότι αυτό θα είναι πολύ εύκολο για την εταιρεία να το κάνει. Είναι πολύ καλό για την πόλη. Σκεφτείτε ότι άμα είναι να αλλάξουμε έναν αγωγό, ο οποίος κάνει σε μια λεωφόρο όπως η Πειραιώς για 100 μέτρα, θα κοστίζει €1.000.000. Αντίστοιχα, με τα ίδια λεφτά θα μπορούσαν να επιτευχθούν όλες τις ταράτσες της περιοχής. Μάλιστα. Κύριε Τάτσι, αν μου επιτρέπετε να δώσω μια απάντηση, εμείς εκπονήσαμε περίπου 45 μελέτες για πράσινες στέγες. Εκεί ουσιαστικά μετρήσαμε τον γκρίζο νερό, δηλαδή τη συγκράτηση του νερού προς αποχετεύσεις, και οι πράσινες στέγες διαπιστώθηκε ότι κρατούν τα 2 τρίτα του βρόχινου νερού. Τα 2 τρίτα. Απορρέεται το 1 τρίτον. Πάρα πολύ είναι το 1 τρίτον. Και να σας πω και κάτι άλλο, κύριε Σκάλκο, ότι δίνεται μεγάλη σημασία και αξία για το λεγόμενο γκρίζο νερό. Το γκρίζο νερό επιδοτείται σε έργα και ενέργειες στη Νέα Υόρκη αυτή τη στιγμή. Ο Δήμαρχος της Νέας Υόρκης συν ακόμα ότι αυτό το νερό θα μπορούσαμε να το μαζεύουμε, να το συγκεντρώσουμε και να είναι ανακυκλώσιμο. Δηλαδή να ξαναποτίζεται, να συγκεντρώνεται στις δεξαμενές και να μην απορρέει, όπως είπατε προηγουμένως, για τις πλημμύρες και ούτω καθεξής. Βέβαια. Κύριε Βάρα, ευχαριστούμε. όλα αυτά. Σημαντικές ευκαιρίες και δυνατότητες. Είναι προτάσεις λοιπόν και του ΤΕΗ Υπήρου, του Τμήματος Ανθοκομείας Αρχιτεκτονικού Τοπίου. Συν ακόμα ότι είχαμε πάρει και την πρώτη πρόταση, το πρώτο βραβείο στις 643 προτάσεις για κάθετους κήπους και πράσινες στέγες. Από το Υπουργείο Παιδείας. Από το Υπουργείο Παιδείας. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Κωνσταντίνο Τάτσι, τον οποίο... Κύριε Τάτσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την παρουσίαση. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά σας. Ευχαριστούμε. Πώς θα μπορούσε να αλλάξει η ζωή μας, Μακάρι, δηλαδή τέτοιες πρωτοβουλίες που είναι καθημερινές από ανθρώπους σημαντικούς που ασχολούνται και έχουν το μεράκι και το και έχουμε και τεχνολογία εδώ, τα πανεπιστήμια μας. Μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε και να έχουμε μια καλύτερη ζωή. Μακάρι. Πολιτισμός με Στέλλα Παπαδοπούλου. Αλλά πρώτα διαφημίσεις και ερχόμαστε.